Λοιπόν, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στην επίσημη συνέντευξη τύπου του πρώτου ημιτελικού του European League που βρίσκεται μέτωπη την εθνική μας ομάδα με την Ουγγαρία. Και δίνω απευθείας το λόγο στον Δήμαρχο, τον κύριο Παπαδόπουλο. Βλέπω με μεγάλη μου χαρά και νομίζω ότι την ίδια χαρά νιώθουν και όλοι οι μεγαλοπολίτες, αλλά και όλοι οι φίλαθλοι του βόλεϊ σε όλη τη χώρα, ότι αυτή η πορεία της εθνικής ομάδας στο πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα συνεχίζεται. Και όπως όλα δείχνουν, αφού επάξια έφτασαν οι αθλήτριες της εθνικής μας ομάδας μέχρι το ημιτελικό, είναι πάρα πολύ πιθανό να φτάσουν και στην ακόμη μεγαλύτερη επιτυχία τη συμμετοχή στο τελικό. Αυτό το ευχόμαστε όλοι. Με μεγάλη χαρά λοιπόν βλέπουμε την επιτυχία της εθνικής ομάδας, αλλά και με μεγάλη χαρά συνεχίζουμε την φιλοξενία στην πόλη μας της εθνικής ομάδας γυναικών βόλεϊ. Θέλω με τη νέα αυτή ευκαιρία να ξαναευχαριστήσω την ΔΕΗ-ΑΕ γιατί και σε αυτή τη συνέχεια βρίσκεται κοντά μας με την υλική βοήθειά της και τη συμμετοχή της στις απαιτήσεις της διοργάνωσης, και θέλω να ευχηθώ σε όλους τους ανθρώπους της ομάδας, πρωτίστως στις αθλήτριες, στον προπονητή και σε όλους τους παράγοντες της Ομοσπονδίας, αύριο την Πέμπτη, με την βοήθεια που αυτό είναι δεδομένο, είναι σίγουρο, του φίλαθλου κόσμου της Μεγαλόπολης, να πανηγυρίσουν μια μεγάλη επιτυχία, δηλαδή τη νίκη που θα τους οδηγήσει στο μεγάλο τελικό. Καλή συνέχεια, κυρίες και κύριοι, καλή συνέχεια, καλή διαμονή για τις επόμενες ημέρες και εύχομαι καλή αγωνιστική επιτυχία στο μεγάλο ημιτελικό. Ευχαριστούμε τον κύριο Δήμαρχο και περνάμε στον κύριο Κλείο, τον εκπρόσωπο της ΕΣΠΕΠ. Εγώ θέλω να ξεκινήσω ευχαριστώντας το τεχνικό επιτελείο της Εθνικής Ομάδας και της παίκτριας για όλα αυτά που έχουμε ζήσει όλο αυτό τον καιρό που είναι εδώ, περίπου ένα μήνα. Και δεν στέκουμε μόνο στο αγωνιστικό, στέκουμε και σε όλο αυτό που ζούμε κάθε μέρα στις προπονήσεις μαζί. Εκτιμώ ότι έχουμε γίνει ένα, ότι τους αρέσει, το βλέπουμε στα πρόσωπά του βέβαια, έτσι. Και βλέπουμε και την ανταπόκριση που μας δίνουν στο αγωνιστικό κομμάτι. Η Ένωση της Πετοσφαίρης του Πελοποννήσου έκανε μια πολύ μεγάλη κίνηση να μπορέσει να μαζέψει από την Πελοπόννησο όσο το δυνατόν περισσότερο κόσμο στα δύο προηγούμενα παιχνίδια. Το πετύχαμε και θέλω να ευχαριστήσω όλο αυτόν τον κόσμο που ήρθε από όλα τα μέρη της Πελοποννήσου και έδωσε το παρόν εδώ στους δύο αγώνες με τη Γεωργία. Το ίδιο θα γίνει και αύριο. Έχει γίνει μια πολύ μεγάλη κινητοποίηση από το γραφείο της Ένωσης σε όλα τα σωματεία, σε όλα, για να έχουμε εδώ όσο το δυνατόν περισσότερο κόσμο. Ξέρω μπορούμε να γίνουμε ένα με τον κόσμο της Μεγαλόπολης. Θεωρούμε λοιπόν ότι η κερκίδα θα έχει πολύ μεγάλη επιτυχία. Θέλω να καλωσορίσω στην πόλη μας τον Δημήτρη Λιχάλα, το γραφείο τύπου της Ομοσπονδίας, τον καλό μας το φίλο, γιατί αυτή την πρώτη φορά εδώ στην πόλη, έναν ακούραστο εργάτη. Και θέλω μέσα από εδώ να ευχαριστήσω όλους όσους εργαστήκαμε για να φτιάξουμε αυτό το στάδιο και να το δείτε όλους εσείς έτοιμους, τους συνεργάτες μου στο Γυμναστικό Σύλλογο Λύκεια, το προσωπικό του Δήμου, προσέφερε, και πάνω απ' όλα να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο Μεγαλόπολης για αυτή τη χαρά που μας προσφέρει. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Κλείο και περνάμε στους πρωταγωνιστές της αυριανής ημέρας, ξεκινώντας τον Ομοσπονδιακό Προπονητή, τον κύριο Κανημανίδη. Καλησπέρα και από μένα. Και άλλη μία φορά θα ήθελα να ευχαριστήσω και εγώ και το Δήμο, το Δήμαρχο πρώτα, το Δήμο και όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, τη ΔΕΗ που στηρίζει την προσπάθεια αυτή και φυσικά όλους τους ανθρώπους που προσπαθούν και καταφέρνουν και μας ικανοποιούν με όλες τις ενέργειες τους. Νιώθουμε ότι
είμαστε ένα κομμάτι της όλης προσπάθειας αυτής και εμείς χαιρόμαστε ιδιαίτερα που καταφέραμε να ξαναρθούμε εδώ πέρα να παίξουμε άλλο ένα παιχνίδι, τον ημιτελικό. Θα προσπαθήσουμε να έρθουμε άλλη μια φορά, αν είναι δυνατόν και αν είναι εφικτό, να παίξουμε και τον τελικό. Αλλά βήμα-βήμα, ας προσπαθήσουμε αύριο να κάνουμε ένα πολύ καλό παιχνίδι και θα δούμε ποιο θα είναι το αποτέλεσμα. Ευχαριστούμε τον coach και τον όλο τον αρχηγό της Εθνικής στην Ελληνική. Ευχαριστώ για μένα. Θα ήθελα και εγώ από την πλευρά μου να ευχαριστήσω τον Δήμο, τον ΔΕΗ, όλους τους ανθρώπους που βοήθησαν για αυτή την προσπάθεια. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και στον κόσμο που μας έχει αγκαλιάσει εδώ πέρα. Μας έχουμε σκλαβώσει όλοι, είναι η αλήθεια. Ο στόχος της ομάδας ήταν να περάσουμε στο Final Four. Και τώρα για μας στόχος είναι να δώσουμε τον καλύτερο μας εαυτό και αν μπορούμε να φέρουμε το αποτέλεσμα να κάνουμε το επόμενο βήμα. Και θα θέλαμε ο κόσμος να είναι μαζί μας στο γήπεδο, να ενισχύσει την προσπάθειά μας και ελπίζω να προσφέρουμε ένα άλλο θέαμα και μακάρι να μοιραστούμε όλοι μας την Αν και περνούμε στη λέξη που ζήτησε συνάδελφος να πείτε καρότο τη λέξη, έχουμε παίξει με την Ουγγαρία δύο παιχνίδια. Κερδίσαμε 3-1, χάσαμε 3-1 στην Βουδαπέστη. Περιμένετε κάτι ανάλογο ως προς το αγωνιστικό κομμάτι ή είναι τελείως διαφορετικό λόγω και της ψυχολογίας των αγώνων? Εδώ είναι πλέον ένα νοκάουτ, είναι δύο νοκάουτ παιχνίδια. Εκεί ήταν αγώνες ομίλου. Είναι αλήθεια ότι είναι διαφορετικό η στιγμή αυτή και διαφορετική η φάση. Όταν παίζεις σε μια φάση που η νίκη δίνει πρόκριση και η ήττα σε αφήνει έξω, υπάρχουν κομμάτια στη ψυχολογία είναι λίγο πιο δύσκολο να τα χειριστείς. Αλλά και οι δύο ομάδες έχουν αθλήτριες που έχουν ζήσει ανάλογες στιγμές, αν όχι στην εθνική ομάδα, στους συλλόγους τους και έχουν συνηθίσει να αντιμετωπίζουν τέτοιες καταστάσεις. Νομίζω ότι θα γίνει ένα διαφορετικό παιχνίδι από τα προηγούμενα, αλλά θα είναι πολύ σκληρό παιχνίδι αύριο, με ένα μεγαλύτερο κομμάτι του, ίσως λίγο περισσότερο άγχος, λίγο περισσότερο σφίξιμο, αλλά νομίζω θα το ξεπεράσουν και οι δύο ομάδες. Το δεκάδα την ώρα του εθνικού τώρα ή το βράδυ? Το δεκάδα θα βγει με το technical meeting το βράδυ. Συγγνώμη αν μου επιτρέπετε, τη 12η δεν τη γνωρίζω, αλλά νομίζω είναι 13η τελικά και θα σας πω εγώ το όνομα της 13ης παίκτριας, του 13ου μέρους. Θα είναι το φύλαθλο κοινό της Μεγαλόπολης, ο οποίος θα είναι πραγματικά ο 13ος παίκτης της ομάδας. Τι περιμένετε και μπορεί να κερδίσετε από τη διαφορά ότι τα παιχνίδια που δώσαμε και η νίκη και η ήττα ήταν εκτός έδρας. Αύριο, μέσα στο φύλαθλο κόσμο της χώρας μας, στους ομάδους μας. Τι διαφορά πιστεύετε για να έχει, πώς μπορεί να επηρεάσει η δικιά μας ομάδα και την αντίθετη? Κοιτάξτε, εγώ θεωρώ ότι όταν παίζεις εντός έδρας με κόσμο δικό σου και μάλιστα αύριο πιστεύω θα γεμίσει το γήπεδο και θα έχει πολύ παλμό. Αυτό βοηθάει στην απόδοση τη δική μας. Είναι ένα επιπλέον, όπως είπε και ο Δήμαρχος, 13ος παίκτης που οθεί την ομάδα και τη δίνει ενέργεια για να κάνει επιπλέον κάτι καλύτερο. Νομίζω ότι αυτό θα μας βοηθήσει αύριο και σίγουρα το δεύτερο παιχνίδι που θα κρυθούν όλα μέσα στη Βουδαπέστη θα είμαστε εμείς οι φιλοξενούμενοι και θα είναι διαφορετικά. Αλλά αν βάλουμε κάνουμε ένα καλό ξεκίνημα αύριο, νομίζω αυτό θα μας βοηθήσει ίσως και για το επόμενο. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Σας ευχαριστούμε. Αν μου επιτρέπετε, θα ήθελα να κλείσω, αν μου επιτρέπετε, και θα θέσω μια άλλη διάσταση της παρουσίας της ομάδας στην πόλη μας, γιατί εμείς, ξέρετε, κύριε Προπονητά, δεν τα βλέπουμε μόνο από πλευράς αγωνιστικής, αθλητικής,
είμαστε υποχρεωμένοι να τα βλέπουμε και από κοινωνικής πλευράς, ακόμη και από πλευράς, όπως θα καταλάβετε με αυτό που θα πω, παιδαγωγικής. Τι θέλω να πω. Όλες αυτές τις ημέρες με την παρουσία, η ομάδα εδώ, μας έδειξε ότι όπου και να περνάτε, όπου και να είστε, όπου και να αγωνίζεστε, είναι σίγουρο ότι λειτουργείτε και ως ένα σοβαρό, αξιόλογο πρότυπο μίμησης για νέα παιδιά, με το ήθος των αθλητριών, με την ευγένεια και τη συμπεριφορά τους και έξω από τον αγωνιστικό χώρο, με την προσπάθεια που καταβάλουν, την επίμονη και την κοπιώδη στις προπονήσεις, με τη στάση τους απέναντι στους αντιπάλους, πριν τον αγώνα, μετά τον αγώνα. Όλα αυτά, ξέρετε, για σας μπορεί να είναι φυσιολογικά και καθημερινά, αλλά επειδή σας παρατηρούν μάτια και κυρίως σας παρατηρούν μάτια νέων ανθρώπων, εφήβων, παιδιών, θέλω να πω ότι όλες αυτές τις ημέρες έχω ακούσει από πάρα πολλές μητέρες, γονείς, οικογένειες, το πόσο συζητούν τα νέα παιδιά μέσα στο σπίτι για τις αθλήτριες, για την ομάδα, για τη στάση και για τη συμπεριφορά σας. Από αυτή την πλευρά λοιπόν, αν το δούμε, μπορούμε να πούμε ότι η παρουσία σας εδώ έχει και ένα χαρακτήρα παιδαγωγικό, εκπαιδευτικό, ένα χαρακτήρα μίμησης προτύπων. Και γι' αυτό λοιπόν, επειδή έχουμε εξαντλήσει όλες τις άλλες πλευρές του θέματος, την αγωνιστική, την αθλητική, την πλευρά της αθλητικής επιτυχίας του πρωταθλήματος ή όχι, θέλω να σας ευχαριστήσω εκ μέρους της τοπικής κοινωνίας για αυτό το αξιοσημείωτο πρότυπο συμπεριφοράς που δώσατε όλες αυτές τις ημέρες στα νέα παιδιά της Μεγαλούπολης. Σας ευχαριστούμε πολύ.